Με στόχο τη γνωριμία αλλά και τη συζήτηση των εμπειριών από την καλλιέργεια των παραδοσιακών ποικιλιών, πραγματοποιεί σήμερα το απόγευμα εκδήλωση διαδικτυακή λόγω των περιοριστικών μέτρων. Πληροφορίες για την εκδήλωση αυτή μας έδωσε ο συντονιστής των σπορητών Νικόλαος Δομπάζης, που μίλησε για τις παραδοσιακές ποικιλίες, τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα και το πώς πρέπει να διασωθούν. Είχαμε σκεφτεί να κάνουμε μια συνάντηση όλων των καλλιεργητών παραδοσιακών ποικιλιών, αυτών που πήραν σπόρους από εμάς, οι φυτά ή και αυτοί που απλά καλλιεργούν παραδοσιακές ποικιλίες, για να πούμε τις εμπειρίες μας, τις απορίες μας, και μέσα από αυτά μαθαίνουμε όλοι την καλλιέργεια των παραδοσιακών ποικιλιών. Αυτό όμως δεν έγινε δυνατό, γιατί θέλουμε να το κάνουμε διαζώσεις, αλλά λόγω κορονοϊού. Και επειδή θέλουμε να το κάνουμε, γιατί πιστεύουμε ότι είναι πολύ χρήσιμο, αποφασίσαμε να το κάνουμε διαδικτυακά. Στο Facebook έχουμε σελίδα Σπορείτες Ροδόπης και τελευταία το Facebook δίνει τη δυνατότητα μέσα από ένα δωμάτιο να μπούμε από όπου και αν βρίσκεται ο καθένας και να κάνουμε μια κουβέντα. Αυτό θα γίνει σήμερα στις 7:30 η ώρα. Θα ανοίξουμε το δωμάτιο, θα είναι ενεργό. Όποιος θέλει να μπει, μπορεί να μπει στη σελίδα μας Σπορείτες Ροδόπης στο Facebook και εκεί θα υπάρχει ένα παράθυρο που θα λέει σύνδεση στο δωμάτιο. Με ένα απλό κλικ μπαίνεις μέσα στο δωμάτιο. Η συζήτηση θα παραμείνει και για κάποιον που μπορεί να μπει αργότερα να την παρακολουθήσει, σαν βίντεο δηλαδή? Όχι, όχι, δεν θα παραμείνει, θα γίνει στην ώρα της. Όποιος θέλει να την παρακολουθήσει μπορεί να μπει εκεί σε 7.30 ώρα, θα κρατήσει 3 ώρες και αν υπάρχει ενδιαφέρον θα την επαναλάβουμε, θα την κάνουμε και άλλη φορά. Να θυμίσουμε λίγο στον κόσμο την αναγκαιότητα να διατηρήσουμε παραδοσιακές ποικιλίες και ποια είναι η διαφορά με τους σπόρους και τα φυτά που παίρνουμε πλέον σήμερα. Ναι, υπάρχουν τα φυτά του εμπορίου που τα παράγουν, τους σπόρους τους παράγουν οι εταιρείες, οι οποίες είναι τα οποία είναι υβρίδια, τα φυτά αυτά και οι σπόροι. Η διαφορά ανάμεσα στα υβρίδια και στις παραδοσιακές ποικιλίες είναι στο ότι τα υβρίδια είναι καθαρές, έχουν μικρή γενετική βάση. Δηλαδή για να κάνουν ένα υβρίδιο εταιρείες παίρνουν δύο ποικιλίες παραδοσιακών ποικιλιών και τις καθαρίζουν. Έχουν έναν τρόπο που τις καθαρίζουν από διάφορα γονίδια που έχουν οι παραδοσιακές ποικιλίες και δύο καθαρές σειρές τις διασταυρώνουν και κάνουν ένα υβρίδιο προσπαθώντας να βρουν τα επιθυμητά αποτελέσματα, τα οποία είναι κυρίως η παραγωγή, να δώσουν μεγάλη παραγωγή. Αυτό όμως έχει σαν αποτέλεσμα να έχουν μεγάλη παραγωγή αλλά να μην έχουν μεγάλη γενετική βάση. Με αυτόν τον τρόπο δεν μπορούν να προσαρμοστούν εύκολα στις αλλαγές του κλίματος, στα χώματα και έτσι να είναι πιο ευάλωτα στις ασθένειες και κυρίως υστερούν πάρα πολύ στη γεύση και στα αρώματα τα οποία έχουν οι παραδοσιακές ποικιλίες, οι οποίες έχουν μια απίστευτη μνήμη, η οποία καταγράφεται εδώ και χιλιάδες χρόνια, χρόνο με το χρόνο προστίθενται γονίδια και αυτά τα κάνουν, έχουν δηλαδή παραδοσιακές ποικιλίες μεγάλη ευρεία, όπως λέμε, γενετική βάση και με αυτόν τον τρόπο μπορούν εύκολα να προσαρμοστούν στις αλλαγές του κλίματος και στις αρρώστιες, σε καταστάσεις ακραίες, μεγάλες ζέστες, κρύα και έτσι με την μεγάλη μνήμη που έχουν και τις δυσκολίες που έχουν περάσει μπορούν να ανταπεξέλθουν πιο εύκολα στις καινούργιες δυσκολίες και κυρίως να μας προσφέρουν γεύσεις, αρώματα και πολλά γευστικά και θρεπτικά συστατικά. Οι σπορείτες κάνετε μια προσπάθεια να διατηρήσετε παραδοσιακές ντόπιες ποικιλίες και όχι μόνο ντόπιες, νομίζω γενικά από όλη την Ελλάδα και στην προσπάθεια αυτή δίνετε και κάποια φυτά από τα οποία ευελπιστείτε όσοι τα πάρουν να κρατήσουν και σπόρους. Εμείς κάθε χρόνο κρατάμε σπόρους και τους πολλαπλασιάζουμε
και όταν βρίσκουμε κάποια καινούρια ποικιλία που κρατάει κάποιος από την οικογένειά του, από πάπου προς πάπου, προσπαθούμε να πολλαπλασιάσουμε αυτούς τους σπόρους, να τους μοιράσουμε. Ταυτόχρονα κάθε χρόνο κάναμε μια εκδήλωση στην οποία μοιράζαμε και φυτά τα οποία παράγαμε μόνοι μας, αλλά λόγω του κορονοϊού, επειδή αυτά πλέον δεν μπορούν να γίνουν, την προηγούμενη χρονιά και πάλι είχαμε κάνει φυτά και τα μοιράσαμε με έναν άλλο τρόπο, με τηλέφωνα. Ήταν πολύ πιο δύσκολα για μας, για να δίνουμε ραντεβού και να πηγαίνουμε στον καθέναν. Ενώ ήταν πολύ πιο εύκολο, με μια εκδήλωση ερχόταν ο κόσμος και έπαιρνε όλα τα φυτά αυτά που κάναμε. Οι περισσότεροι που παίρνουν τέτοια φυτά διατηρούν το σπόρο, κρατάνε δηλαδή για την επόμενη χρονιά? Οι περισσότεροι δεν νομίζω, αρκετοί κρατάνε σπόρους. Δεν ξέρω γιατί, θεωρούν ότι είναι πολύ δύσκολο να κρατήσουν σπόρο και να έχουν την επόμενη χρονιά. Αυτό το ξέρω και από κουβέντες που κάνω μαζί τους. Είναι αρκετοί όμως αυτοί που κρατάνε σπόρους, γιατί τους αρέσει κάποια ποικιλία ντομάτας, μελιτζάνας, πιπεριάς και δεν είναι σίγουροι ότι την επόμενη χρονιά θα ξαναβρούνε την ίδια ποικιλία, τα ίδια φυτά. Οπότε κρατάνε το δικό τους σπόρο και πιο λίγοι από αυτούς μας στέλνουν και σπόρους πίσω. Αυτό είναι καλό. Εγώ θα συνιστούσα ο κάθε ένας να κρατάει το δικό του σπόρο και κάθε χρόνο να τον ανανεώνει, γιατί έτσι ο σπόρος αυτός, τα φυτά αυτά προσαρμόζονται στο δικό του κήπο, στο δικό του μικροκλίμα και έτσι μπορούν να ανταπεξέλθουν πιο εύκολα στις ασθένειες και στα διάφορα προβλήματα που θα έχουν τα φυτά του.